Μέρος, μια ωραία τοποθεσία που είναι γεμάτο από πορτοκαλιές, λεμονιές, όπως βλέπετε λουλούδια άφθονα. Είναι λοιπόν ο καταλληλότερος τόπος και χρόνος για την δημιουργία, για την παραγωγή βασιλικού πολτού. Βρισκόμαστε στο χώρο αυτόν για να κάνουμε την όλη προεργασία για την παραγωγή του βασιλικού πολτού. Είναι απαραίτητος ο χώρος αυτός, πρώτον να μην επηρεάζει το βασιλικός πολτός από τις ακτίνες του ηλίου και δεύτερον να υπάρχει σχετική θερμοκρασία ώστε το έμβριο φεύγοντας από τη μάνα από τη θερμοκρασία να μην αλλάζει θερμοκρασία. Για να κάνουμε αρχή του μπολιάσματος για να βγει ο βασιλικός πολτός, παίρνουμε τα βασιλικά κοιλιά. Τοποθετούμε μέσα βασιλικό πολτό σε κάθε βασιλικό κοιλί για να βάλουμε το έμβριο. Γιατί η βασίλισσα πάντοτε αναπτύσσεται με βασιλικό πολτό. Όχι όπως η μέλισσα με πολτό και με γύρι και με νέκταρι. Η βασίλισσα θέλει από την αρχή το έμβριο να ταεστεί με βασιλικό πολτό. Και μετά θα επακολουθήσει το έμβριο να μπει στο βασιλικό κοιλί για να έχουμε τα αποτελέσματα. Κόβουμε την κυρίθρα, δηλαδή μειώνουμε το ύψος της κυρίθρας, ούτως ώστε με μεγάλη ευκαιρία με το βελονάκι να μπορέσουμε να αφαιρέσουμε το έμβριο, να το τοποθετήσουμε μέσα στο βασιλικό κοιλί, το οποίο θα το ετοιμάσουμε αμέσως τώρα. Αφού τοποθετήσαμε μέσα στα βασιλικά κοιλιά το βασιλικό πολτό, που θα είναι η τροφή του εμβρίου, τοποθετούμε τώρα το έμβριο μέσα. Αυτό που βάλαμε μέσα τώρα είναι το έμβριο, το οποίο θα μείνει 36 με 38 ώρες και κατόπιν θα το αφαιρέσουμε για να βγάλουμε το βασιλικό πολτό. Αυτή τη στιγμή τοποθετούμε τα έμβρια στα βασιλικά κοιλιά. Βασιλικά κοιλιά είναι αυτά, τα οποία η μέλισσα θα τα γεμίσει βασιλικό πολτό σε 36 με 38 ώρες. Και κατόπιν εμείς θα τινάξουμε τις μέλισσες και θα πάρουμε το βασιλικό πολτό. Αυτά είναι τα βασιλικά κοιλιά, τα οποία έχουν μέσα το έμβριο. Θα το πεθούν τώρα σε 1 λεπτό μέσα στην κυψέλη και θα τα αφήσουμε μέσα 36 με 38 ώρες και μετά αφού οι μέλισσες θα γεμίσουν βασιλικό πολτό το εξάγωνο αυτό, θα πάρουμε το βασιλικό πολτό και θα το τοποθετήσουμε μέσα στο δοχείο. Ερχόμαστε εδώ τώρα για να τοποθετήσουμε το έτοιμο τελάρο που είδατε μέσα στο ορφανό μελίσι. Αφού ετοιμάσαμε αυτό το τελάρο με τα βασιλικά κοιλιά, με το βασιλικό πολτό, τώρα είμαστε έτοιμοι να το τοποθετήσουμε μέσα στο ορφανό μελίσι. Αυτό το τεινάζουμε τώρα μέσα που είναι τα βασιλικά κοιλιά γεμάτα, τα οποία θα φρέσουμε πολτό, και αυτά είναι όποιος τα θέλει, ας με πάρει τηλέφωνο να τα δώσω γεμάτο μέλι. Αυτό είναι το τελάρο που είχαμε βάλει προ 38 ώρων μέσα σε ορφανεμένο μελίσι. Το τεχνικό κοιλί ήταν το βασιλικό αυτό. Αυτό που βλέπουμε εκεί, αυτό που βλέπουμε εκεί. Οι μέλισσες κάναν την επέκταση. Κοιτάξτε, μέχρι εδώ ήταν το βασιλικό κοιλί τεχνικό. Η μέλισσα το πήγε μέχρι εκεί, διότι η βασίλισσα είναι αρκετά μεγάλη. Αφού το αφήσαμε λοιπόν μέσα με το έμβριο 36 με 38 ώρες, η μέλισσα ήρθε και το γέμισε αυτό μέσα βασιλικό πολτό. Και τώρα αφαιρούμε το επιπλέον που έβαλε η μέλισσα μέσα, αυτό την επέκταση που έκανε στο βασιλικό τεχνικό κοιλί, αφαιρούμε αυτό ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να βγαίνει ο βασιλικός πολτός από μέσα από το βασιλικό κοιλί. Τώρα μετά από αυτό που κάναμε προλίγο, μειώσαμε το βασιλικό κοιλί, τώρα αφαιρούμε τα έμβρια από μέσα. Βλέπετε, αυτά είναι οι υποψήφιες βασίλισσες. Πετάμε αυτά έξω ώστε ο βασιλικός πολτός που μένει μέσα μετά να είναι καθαρός για να τον τοποθετήσουμε μέσα στο δοχείο. Τώρα αυτά που βγάζουμε όλα είναι οι υποψήφιες βασίλισσες. Αφού αφαιρέσαμε το έμβριο από μέσα από το βασιλικό κοιλί, με ξύλινο αντικείμενο βγάνουμε το βασιλικό πολτό από τα βασιλικά κοιλιά για να το τοποθετήσουμε, διότι όπως είπαμε και άλλη φορά, ο βασιλικός πολτός δεν επιτρέπεται να μπαίνει άλλο οτιδήποτε μεταλλικό σκεύος παρά μόνον ή πλαστικό ή ξύλινο. Εδώ βγάζει το βασιλικό πολτό, τον οποίο όπως βλέπετε κρατώ εγώ εδώ πέρα, για να τον πάρετε εσείς, να τον φάτε και να είστε γεροί και δυνατοί. Αυτός λοιπόν είναι ο γνήσιος βασιλικός πολτός. Όπως βγαίνει από κάθε βασιλικό κελί, μπαίνει εδώ μέσα. Αυτός λοιπόν είναι ο γνήσιος βασιλικός πολτός, που δεν έχει καμία σχέση με τον άλλον τον πολτό που είναι παχύρευστος. Βλέπετε, αυτό το κομματάκι είναι από ένα βασιλικό κελί.